Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Νίκος και σε αυτό το βίντεο θα δούμε 3 ανορθόδοξους τρόπους δημιουργίας φωτιάς. Η αντίδραση μεταξύ υπερμαγκανικού καλίου και γλυκερίνης είναι μια εξώθερμη αντίδραση που μπορεί να οδηγήσει στην αυτανάφλεξη της γλυκερίνης λόγω της μεγάλης ποσότητας θερμότητας που απελευθερώνεται. Το υπερμαγκανικό κάλιο είναι ένα ισχυρό οξυδωτικό μέσο που χρησιμοποιείται στην αποστήρωση του νερού και τη θεραπεία δερματικών λοιμώξεων. Η γλυκερίνη είναι μια άχρωμη άοσμη παχύρευστη οργανική ένωση με γλυκιά γεύση που χρησιμοποιείται σε καλλυντικά φαρμακευτικά προϊόντα και τρόφιμα. Όταν έρχονται σε επαφή, το υπερμαγκανικό κάλιο αποσπά ηλεκτρόνια από τη γλυκερίνη οδηγώντας στην οξύδωσή της. Καθώς τα δύο υλικά αναμειγνύονται, οι δεσμοί της γλυκερίνης σπάνε, απελευθερώνοντας διοξίδιο του άνθρακα, ατμούς νερού και θερμότητα. Μόλις η θερμοκρασία φτάσει τους 300 βαθμούς Κελσίου περίπου, τα προϊόντα αναφλέγονται. Οι αλλαγές στις ποσότητες και στις αναλογίες αυτών των αντιδραστηρίων επηρεάζουν την ταχύτητα, την ένταση και τη θερμοκρασία της αντίδρασης. Ας δούμε σε πραγματικό χρόνο την πορεία μιας γρήγορης αντίδρασης. Το στερεό υπόλοιμα παραμένει αρκετά θερμό μετά την κύρια καύση. Καθώς σπάει, απελευθερώνονται εγκλωβισμένα πτυτικά καύσιμα που αναφλέγονται αυθόρμητα. Η πυρίτιδα είναι ένα εκρηκτικό μείγμα που χρησιμοποιείται στην κατασκευή φυσιγγίων εκρηκτικών και βεγγαλικών. Ανοίγοντας με προσοχή ένα φυσίγγι θα βρούμε μεταξύ του καψιλίου και της βολίδας μια ποσότητα πυρίτιδας σε μορφή μικρών κόκκων. Η πυρίτιδα μπορεί να αναφλεγεί χρησιμοποιώντας ένα κομμάτι σύρματος που μπορούμε να υπερθερμάνουμε ακολουθώντας τα εξής βήματα. Στα δύο άκρα του σύρματος συνδέουμε ξύλινες ράβδους που θα λειτουργήσουν ως χειρολαβές και θα μας επιτρέψουν να χειριστούμε με ασφαλή και αποδοτικό τρόπο το σύρμα. Σταθεροποιούμε ένα ξερό ξύλο με το πόδι μας και τρίβουμε πάνω του το σύρμα με παλινδρομικές κινήσεις. Όταν το σύρμα θερμανθεί θα προκαλέσει ακαριαία ανάφλεξη μόλις έρθει σε επαφή με την πυρίτιδα. Το ατσαλόμαλο αποτελείται από πολύ λεπτές ίνες σιδήρου που είναι έφλεκτες όταν εκτεθούν σε υψηλή θερμοκρασία. Η μπαταρία είναι μια ηλεκτροχημική συσκευή αποθήκευσης και παροχής ηλεκτρικής ενέργειας μέσω χημικών αντιδράσεων. Αγγίζοντας δύο άκρα μιας μπαταρίας πάνω σε ατσαλόμαλο, τα ηλεκτρόνια ρέουν μέσω του μεταλλικού αγωγού προκαλώντας υψηλή ηλεκτρική αντίσταση. Οι λεπτές ίνες του ατσαλόμαλου θερμαίνονται ταχύτατα και αρχίζουν να οξυδώνονται στον αέρα. Το αποτέλεσμα είναι η δημιουργία πολύ ισχυρής κάφτρας που μπορεί να προκαλέσει την ανάφλεξη έφλεκτων υλικών. Η γνώση ανορθόδοξων τρόπων δημιουργίας φωτιάς μπορεί να αποδειχθεί εξαιρετικά χρήσιμη σε καταστάσεις επιβίωσης.
Ενώ υπάρχουν πολλοί τρόποι βασισμένοι σε διαφορετικούς χημικούς, φυσικούς ή μηχανικούς συνδυασμούς που μπορούμε να ανακαλύψουμε καθώς πειραματιζόμαστε. Να είστε ασφαλείς και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.